Οκ. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Η γυναικεία φύση, ο μύθος της μίας και μοναδικής και πολλά άλλα πράγματα. Βασικά θα προσπαθήσω να συζητήσω και σε αυτό το βίντεο όσα περισσότερα μπορώ και όσα προλάβω στο χρόνο που διαθέτουμε. Και ο λόγος που αναφέρομαι σε αυτό ως μύθο της μίας και μοναδικής είναι επειδή ουσιαστικά όλη αυτή η νοοτροπία βασίζεται πάνω σε μια μυθολογία. Βασίζεται σε μια ιδέα, σε ένα κόνσεπτ που ήρθε και ξεκίνησε κυρίως στην ρομαντική εποχή, 15ο με 16ο αιώνα, υποστηρίχθηκε από καλλιτέχνες όπως ο Σέξπιρ, Ρωμαίος και Ιουλιέτα, ξέρετε, και πολλούς άλλους καλλιτέχνες και έφτασε μέχρι τις μέρες μας. Όταν λέμε μία και μοναδική, τι εννοούμε? Εννοούμε αυτό που έχετε ακούσει, η αδελφή ψυχή σου. Κάπου εκεί έξω υπάρχει και για σένα η αδελφή ψυχή σου, η οποία είναι φτιαγμένη μόνο για σένα και ταιριάζει απόλυτα μόνο με σένα. Και άλλες τέτοιες μπουρδες, εν πάση περιπτώσει, και έφτασε μέχρι τις μέρες μας, όπως είπαμε, και έχουμε γενιές στρατιές αντρών που ουσιαστικά μεγάλωσαν, γεννήθηκαν μέσα σε αυτόν τον μύθο, ο οποίος συνεχίζει και προωθείται, εννοείται, ανελιπώς από όλη την pop κουλτούρα, από ταινίες, από τραγούδια, από βιβλία και κυρίως από αυτά είναι που επηρεάζεται όλο το κοινό. Και τώρα που είπα τραγούδια, θυμήθηκα παραδείγματος χάρη αυτό το τραγούδι του Robbie Williams, το She's the One, είναι η μία, που είναι ακριβώς αυτό. Δηλαδή το 50% των θεμάτων και πάνω όλης της pop κουλτούρας βασίζεται σε αυτό το concept. Βέβαια, υπήρχε ένας λόγος που έγινε αυτό, γιατί και για ακόμα μια φορά ζητάω συγγνώμη, είμαστε έξω, έτσι, οπότε μπορεί να ακούσετε κανένα θόρυβο πάλι, δείξτε κατανόηση, ξέρετε. Λοιπόν, στην δυτική κοινωνία και η δυτική κουλτούρα έπρεπε με κάποιο τρόπο να καθιερώσει στα μυαλά των ανθρώπων την μονογαμία. Γιατί η δυτική κοινωνία, όπως την ξέρουμε, βασίζεται στη μονογαμία. Οπότε ο μύθος της μίας και μοναδικής εξυπηρετεί απόλυτα. Δηλαδή η μονογαμία είναι αποτέλεσμα, σαν αποτέλεσμα αυτού του μύθου. Κάποια στιγμή μπήκε και η θρησκεία, η οποία το υποστήριξε και το υποστηρίζει ακόμα, η οποία και μέσω του γάμου, όπως τον ξέρουμε σήμερα, η ένωση του ενός με τον ένα, και έβαλε και ασφαλιστικές δικλείδες η θρησκεία και η εκκλησία μέσω της ηθικής, δηλαδή όπως το ότι είναι αμαρτία να κερατώσεις τον σύντροφό σου, να κάνεις απιστία και όλα αυτά. Οπότε έπρεπε να εδραιωθεί η μονογαμία και ο μύθος αυτός της αδελφής ψυχής βολεύει απόλυτα. Τώρα, ποιους βολεύει περισσότερο όμως, πιστεύετε? Τους α ή τους β? Πιο πολύ εξυπηρετεί ο μύθος αυτός τους β, διότι οι α, όπως είπαμε, έχουν πολλές σεξουαλικές επιλογές. Δεν έχουν ανάγκη καν τη μονογαμία, δεν τους νοιάζει καν. Οι β όμως δεν έχουν επιλογές πολλές, οπότε όταν βρουν ένα άτομο, συνήθως γατζώνονται από αυτό. Και ο μύθος αυτός τους εξυπηρετεί, δηλαδή προωθεί την οτροπία τους και τον έχουν κάνει και σαν παιχνίδι τους. Το παιχνίδι τους είναι αυτό πλέον με το άλλο φύλο. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι κάπως έτσι οι περισσότεροι άνθρωποι μπορούν να βρουν έναν σύντροφο. Για φανταστείτε να μην υπήρχε όλο αυτό, ο γάμος όπως τον ξέρουμε, η οικογένεια όπως την ξέρουμε, η μονογαμία όπως την ξέρουμε και να ήταν όλα ελεύθερα. Τι θα γινόταν και πού θα πήγαιναν οι περισσότερες γυναίκες? Στους α εννοείται θα πήγαιναν. Οπότε αυτό δίνει την ευκαιρία και υποστηρίζει περισσότερο το κόνσεπτ του οι περισσότεροι β να βρουν ένα σύντροφο. Υπάρχει βέβαια από πίσω και μια ολόκληρη βιομηχανία, έτσι. Δηλαδή πέραν του γάμου, στην μονογαμία υπάρχει μια βιομηχανία, δηλαδή θα έχετε δει διαφημίσεις που λένε, ας πούμε, βρήκα, είναι αυτή η μία και μοναδική, και ανοίγει τέτοιο και της προσφέρει ένα πετράδι, ένα δαχτυλίδι με ένα διαμάντι πάνω. Οπότε υπάρχει και μια βιομηχανία εκατομμυρίων από πίσω, η οποία ζει από αυτό και φυσικά το υποστηρίζει. Όμως, όπως είπαμε, είναι ένας μύθος. Δεν υποστηρίζεται, πρέπει να σας πω, ούτε από την επιστήμη, ούτε από τη φύση, ούτε από τη βιολογία,
και πηγαίνει κόντρα, πηγαίνει εντελώς αντίθετα στην έμφυτη σεξουαλική στρατηγική των αντρών, που είναι, όπως είπαμε, απεριόριστη πρόσβαση σε απεριόριστη σεξουαλικότητα. Πηγαίνει εντελώς κόντρα. Δεν λέω, μη με παρεξηγήσετε, ότι είμαι αντίθετος στο γάμο ή στη μονογαμία κτλ. Απλά εξηγώ το πώς και το γιατί, διότι αυτό είναι το πρώτο πιο σημαντικό θέμα, κατ' εμέ, που πρέπει να ξέρουν όλοι οι άντρες όλων των ηλικιών, πιάνει όλο το φάσμα, διότι είναι πολύ επικίνδυνο, παιδιά. Και όταν λέω επικίνδυνο, κυριολεκτό, είναι κυριολεκτικά μερικές φορές ζήτημα ζωής και θανάτου. Γιατί οι περισσότεροι που πιστεύουν, και είπαμε για τους μπέτα, οι περισσότεροι που πιστεύουν σε αυτό το μύθο γατζώνονται από την σύντροφό τους, με αποτέλεσμα να γίνεται τι? Όταν να πιστεύουν δηλαδή ότι αυτή είναι η γυναίκα όλης τους της ζωής, και όπως είπα, αυτό είναι το παιχνίδι των μπέτα, οι οποίοι εναποθέτουν με αυτόν τον τρόπο όλα τα αναπαραγωγικά τους αυγά σε ένα καλάθι και όλη την συναισθηματική τους επένδυση σε ένα άτομο. Οπότε όταν αυτό το άτομο τους παρατήσει ή φύγει ή διαλύσει τη σχέση, τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Τι κάνουν οι άντρες? Πολλές φορές αυτοκτονούν. Και όχι μόνο αυτοκτονούν, κάποιες φορές σκοτώνουν και τη σύντροφο. Ή όταν η σύντροφος τους κερατώσει με τον αλφα πέδαρο, πολλές φορές πάνε σκοτώνουν και τον άλλον, τον αλφα. Μπορεί να σκοτώσουν και τη σύζυγο, μπορεί και να αυτοκτονήσουν κιόλας μετά. Το έχουμε ακούσει πολλές φορές, γίνεται κάθε μέρα. Γι' αυτό ακριβώς είπα ότι είναι πολύ επικίνδυνο και κυριολεκτικά ζήτημα ζωής και θανάτου αυτός ο μύθος. Διότι αν τον πιστέψεις τόσο πολύ και χτίσεις τη ζωή σου γύρω από αυτόν, καταρχήν δεν χτίζεις ποτέ, γιατί αυτό κάνουν όσοι το πιστεύουν, αυτό το μύθο, δεν χτίζεις ποτέ τη ζωή σου γύρω από μια γυναίκα. Χτίζεις πρώτα τη ζωή σου όπως τη θέλεις και κατόπιν φέρνεις τη γυναίκα μέσα και την κάνεις μέρος αυτής της ζωής. Γιατί αν τη βάλεις πάνω σε βάθρο, γίνεται αυτό που είπαμε πριν. Με μία κλωτσιά γκρεμίζονται όλα. Και αν την κάνεις το επίκεντρο της ζωής σου και χτίσεις τη ζωή σου γύρω από αυτήν, όταν και αν γίνει κάτι και όπως είπαμε σε παρατήσει ή σε κερατώσει οτιδήποτε, καταστρέφεται όλη σου η ζωή. Γι' αυτό είναι τόσο επικίνδυνο. Και το ακούω κάθε μέρα. Και το ακούω κάθε μέρα, παιδιά, και με θλίβει πάρα πολύ. Και είναι ένας από τους λόγους που θέλω να κάνω αυτά τα βίντεο. Γιατί είναι τρομερά σημαντικά αυτά τα πράγματα. Οπότε, ανακεφαλαιώνοντας για το μύθο, δεν υπάρχει μία και μοναδική. Δεν υπάρχει μία. Υπάρχουν κάποιες καλές, υπάρχουν κάποιες κακές, υπάρχουν κάποιες καλύτερες, κάποιες χειρότερες, αλλά δεν υπάρχει μία. Και όποιος σας λέει το αντίθετο, μάλλον προσπαθεί να σας πουλήσει κάτι, είτε μεταφορικά είτε κυριολεκτικά. Έβγαλα και καινούργια λέξη τώρα. Λοιπόν, είναι μία αρρώστια αυτός ο μύθος, την οποία θα την ονομάσω μοναδικοτίτιδα. Ξέρετε, από το μοναδική. Η μοναδικοτίτιδα, λοιπόν, και αυτός ο μύθος είναι παράλυση. Σε παραλύει. Πάβεις να οριμάζεις, πάβεις να κινείσαι, πάβεις να είσαι ο εαυτός σου. Οκ. Οπότε βάλτε το, κατανοήστε το, βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Τώρα, για να σας συνεφέρω λίγο παραπάνω, πάμε να σας πω μία έρευνα, έτσι θα το συνδέσω τώρα με τον μύθο της μίας και μοναδικής, για να δείτε από την άλλη πλευρά οι γυναίκες, όχι ότι δεν το πιστεύουν, αλλά όπως είπαμε είναι πολύ πιο ρεαλίστριες. Οι πραγματικοί ρομαντικοί είναι οι άντρες και οι πραγματικές ρεαλίστριες είναι οι γυναίκες. Ασχέτως αν οι άντρες είναι που σκεφτόμαστε, που έχουμε συνδεθεί με τη λογική, διότι αυτό είναι κάτι άλλο. Η φυσική κλίση της γυναίκας, κανονικά όλοι έχουμε το ένστικτο, ξεκινάμε από το ένστικτο.
Στην γυναίκα πηγαίνει όμως ένστικτο, μετά το πρώτο πράγμα που της έρχεται είναι το συναίσθημα και μετά στο τέλος η λογική. Στον άντρα πώς πηγαίνει? Ένστικτο, μετά η λογική, το πρώτο πράγμα που του έρχεται και μετά συναίσθημα. Οκ. Βρήκα την ευκαιρία, την αφορμή να το πω και αυτό. Και συνδεόμενοι πάλι με το μύθο της μίας και μοναδικής, έχω εδώ τις σημειώσεις μου, πρέπει να το βρω όμως. Ναι, θέλω να σας πω για μία έρευνα, για να πάμε και στην άλλη πλευρά. Για το Plan B, συγγνώμη που θα σας στεναχωρήσω, αλλά ως μέρος της σεξουαλικής τους στρατηγικής, οι γυναίκες, της υπεργαμίας δηλαδή, οι γυναίκες έχουν σχεδόν πάντα έναν εναλλακτικό άνδρα. Ένα εναλλακτικό σχέδιο ή αλλιώς αυτό που λέμε Plan B. Κάποιοι το αποκαλούν και τακτική της μαϊμούς. Ξέρετε, πιάνω το ένα κλαδί για να αφήσω το άλλο. Ιδίως στο γάμο, αν οι γυναίκες χωρίσουν, το έχουν σχεδιάσει τουλάχιστον ένα χρόνο πριν ή 6 μήνες πριν, το λιγότερο θα πω εγώ. Τώρα, ακούστε τα στατιστικά και φυσικά την έρευνα αυτή θα την αφήσω κάτω στις πληροφορίες για να την δείτε. Λοιπόν, ακούστε τα στατιστικά. Το 43% των γυναικών έχουν εναλλακτικό άντρα εάν η υπάρχουσα σχέση τελειώσει. Ακόμη κι αν αυτός ο άντρας δεν γνωρίζει ούτε ο ίδιος τον ρόλο του. Το καταλάβαμε και αντιληφθήκαμε το ποσοστό, το νούμερο 43%. Το αντιλαμβάνεστε το ποσοστό? Λίγο ακόμα και θα μιλήσουμε για το μισό πληθυσμό των γυναικών. Τώρα, συνεχίζει η έρευνα. 8 στις 10 από αυτό το 43%, 8 στις 10 είναι σε επαφή με τον εναλλακτικό άντρα. Το 15% είπαν ότι τα αισθήματά τους είναι πιο δυνατά για τον εναλλακτικό άντρα. Το 50% είπαν ότι ο σύντροφός τους γνωρίζει αυτόν τον άντρα. 1 στις 5 παραδέχθηκαν ότι ο εναλλακτικός άντρας είναι φίλος του συντρόφου τους. Γίνεται και καλύτερο. Και 1 στις 10 είπαν ότι ο εναλλακτικός άντρας τους έχει ήδη εξομολογηθεί τον έρωτά του. Αυτά λέει η στατιστική, αυτά λέει η έρευνα. Οπότε θα πρέπει λίγο να τα σκεφτούμε όλα αυτά, να συνέλθουμε, να βάλουμε κάτω τα πράγματα και να αντιμετωπίσουμε τα πράγματα πιο ρεαλιστικά. Και να δεχθούμε την γυναικεία φύση όπως είναι. Αυτό είναι κάτι άλλο που ήθελα να πω, ότι παρατηρώ ότι οι άντρες προσπαθούν να ερμηνεύσουν τη γυναικεία φύση με την αντρική λογική. Ξεχάστε το, δεν γίνεται. Δεν μπορείτε να ερμηνεύσετε τη γυναικεία συμπεριφορά με αντρική λογική. Με αυτό το 1 και 1 κάνει 2. Και τι είπαμε πριν? Ότι μετά το ένστικτο στον άντρα έρχεται η λογική. Δηλαδή αυτό το αφού έτσι εγώ, άρα έτσι και αυτή. Δεν ισχύει, παιδιά. Μην το προσπαθείτε. Μάθετε τους μηχανισμούς γύρω από τη γυναικεία φύση και κάντε το βίωμα και όλα τα υπόλοιπα θα έρθουν μόνα τους. Είναι σκληρή η φύση, να ξέρετε. Είναι σκληρή η φύση, δεν έχει ούτε ηθική και δεν υπάρχει στη φύση ούτε σωστό ούτε λάθος. Ωραία. Οπότε και εγώ όταν τα εξηγώ όλα αυτά, δεν τα εξηγώ υπό το πρίσμα κάποιου σωστού ή λάθους, απλά έτσι είναι. Ή το δέχεστε ή το αφήνετε. Τώρα, να πω κάτι τελευταίο για την υπεργαμία και έχω πάλι εδώ τις σημειώσεις μου, τις έχω νομίζω, ναι. Κάτι τελευταίο για την υπεργαμία, γιατί είχα αμελήσει στα πρώτα 2 βίντεο να αναφέρω αυτό που είχε πει η Sheryl Sandberg. Ποια είναι η Sheryl Sandberg? Είναι διευθύντρια στο Facebook, στην εταιρεία. Στο Facebook είναι COO του Facebook η Sheryl Sandberg και η γυναίκα αυτή έχει γράψει ένα βιβλίο. Μέσα στο βιβλίο λοιπόν δίνει κάποιες συμβουλές για τις γυναίκες. Και προσέξτε τι λέει, το οποίο έρχεται και ταιριάζει, και έχει καιρό που τα είπε αυτά, έτσι, το οποίο έρχεται και ταιριάζει απόλυτα και επιβεβαιώνει όλα όσα έχουμε πει για τη γυναικεία υπεργαμία. Λέει λοιπόν η Sheryl Sandberg στις συμβουλές που δίνει στις γυναίκες: όταν ψάχνετε για έναν σύντροφο ζωής,
Η συμβουλή μου, μεταφράζω τώρα απευθείας, η συμβουλή μου στις γυναίκες είναι να βγαίνετε ραντεβού με όλους. Με τα κακά παιδιά, με τα cool παιδιά, με τα παιδιά, τα αγόρια που φοβούνται τη σχέση, με τα τρελά παιδιά, τα τρελά αγόρια. Αλλά μην τα παντρευτείτε. Τα πράγματα τα οποία κάνουν τα κακά παιδιά, τα κακά αγόρια σεξι, δεν τα κάνουν καλούς συζύγους. Οκ. Και λέει στο τέλος ότι κάποιος ο οποίος εκτιμά την δικαιοσύνη και περιμένει ή καλύτερα θέλει να κάνει το μερίδιό του μέσα στο σπίτι, βρείτε ένα τέτοιο, γιατί αυτοί οι άντρες, λέει, υπάρχουν και εμπιστευτείτε με, λέει, με τον χρόνο τίποτα δεν είναι πιο σεξι. Αυτή η τελευταία είναι η μπέτα. Καταλάβατε τι είπε? Μην τους παντρευτείτε, τα κακά παιδιά, κάντε σεξ μαζί τους, περάστε καλά και όταν έρθει η ώρα... μου έφυγε αυτή η πρόταση. Ναι, μου έφυγε αυτή η πρόταση. Λέει, όταν έρθει η ώρα να νοικοκυρευτείτε, settle down, να τακτοποιηθείτε, βρείτε κάποιον που θέλει έναν ίσο σύντροφο. Θυμάστε τι λέγαμε για την ισότητα? Βρείτε κάποιον... Είναι αστείο, είναι τόσο αστείο, δεν ξέρω, μόνο εμένα μου φαίνεται τόσο αστείο. Θέλω έναν ίσο σύντροφο, αλλά να παίρνει και, τα είπαμε στο δεύτερο βίντεο, και 58% περισσότερα χρήματα. Βρείτε έναν ίσο σύντροφο, αλλά πριν παντρευτείτε, πηδήξτε όλα τα κακά αγόρια. Είναι ακριβώς alpha fax, beta bucks. Ακριβώς αυτό. Από τα χείλη της Sheryl Sandberg, της COO του Facebook. Και φυσικά το quote αυτό ή το άρθρο μέσα στο οποίο βρίσκεται θα το βάλω και αυτό στις πληροφορίες για να το δείτε. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Ελπίζω να βοήθησα. Δεν με ενδιαφέρει αν κάνετε like ή subscribe. I don't give a fuck. Κάντε ό,τι γουστάρετε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Από την άλλη, αφήστε αν θέλετε τα σχόλιά σας. Τα λέμε next time.